Στις 20 Μαΐου 2024, το Δίκτυο Ποιότητας Συνοξένειας, σε συνεργασία με την Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας και το Πανεπιστήμιο Πατρών, διοργάνωσε μια ημερίδα με κεντρικό θέμα την ποικιλία μαυροδάφνη. Η ημερίδα αυτή έλαβε χώρα στο ενοπείο Τσαχάια Κλάου στην Πάτρα. Εκεί λοιπόν, με μεγάλη μας χαρά και εμείς ως Ελενήφερα, δεχτήκαμε να παρουσιάσουμε την έρευνά μας γύρω από την ποικιλία μαυροδάφνη και τις ερυθρές ποικιλίες της Δυτικής Πελοποννήσου και των Ιωνίων νήσων. Η Ελενήφερα είναι μια συνεργασία ανάμεσα στα φυτόρια Αμπέλου Μπακασέτα VMB και στο κρατικό οργανισμό της Γαλλίας Αμπέλου και Ίνου, τον ΙΕΒ. Η Ελενήφερα από το 2004 έως σήμερα έχει δουλέψει σε περισσότερα από 450 αμπέλια σε όλη την Ελλάδα, όπου έχουν επισημανθεί περισσότερα από 2.000 κλόνοι, σε 332 συνολικά ποικιλίες, από τις οποίες 332 ποικιλίες έχουν εγγραφεί στη βάση δεδομένων μας περίπου 250 ποικιλίες και εκ των οποίων οι 134 διατηρούνται πλέον στις εγκαταστάσεις μας, είναι απαλλαγμένες ιώσεων και είναι έτοιμες προς εγγραφή στον εθνικό κατάλογο. Από αυτές τις 134 ποικιλίες έχουμε ήδη εγγράψει στον εθνικό κατάλογο 20 κλόνους από 20 ποικιλίες και μέσα στο 2024 αναμένεται να εγγραφούν άλλοι 3 κλόνοι από 3 καινούργιες ποικιλίες. Η πρώτη επαφή της Ελενήφερα με τη μαυροδάφνη ξεκίνησε το 2007 και από το 2007 έως σήμερα έχει μελετήσει και έχει επισημάνει ποικιλίες και κλόνους τόσο στις περιοχές της Δυτικής Πελοποννήσου, όπως είναι η Δυτική Αχαΐα και η Ηλία, όσο και στα δύο βασικά νησιά, την Κεφαλονιά και τη Ζάκυνθο, όπου βρίσκουμε αμπελώνες με μαυροδάφνη και αβουστιάτη, όπως επίσης και στην Εθνική Συλλογή των Ποικιλιών της χώρας μας, στη Λυκόβρηση. Από το 2007 έως σήμερα πραγματοποιήσαμε 35 αποστολές και μέσα σε αυτές τις αποστολές, πέρα από τη μαυροδάφνη, επισημάναμε αρκετά φυτά του αβουστιάτη, της μαυροδάφνης ρενιό, βερτζαμί και κάποιων δευτερεύουσων ποικιλιών, πιο σπάνιων, όπως είναι ο κορφιάτης, ο αρακλινός και το μαυρομπούμπουκο. Στα πλαίσια λοιπόν της ημερίδας για τη μαυροδάφνη, στο δεύτερο μέρος της ομιλίας μου, παρουσίασα τη σχέση της μαυροδάφνης με τον αβουστιάτη. Πάμε λοιπόν στο δεύτερο θέμα μας. Μαυροδάφνη και αβουστιάτη. Να μας πει, αν μπορείτε, πολύ συνοπτικά. Θα μου δώσετε 2 λεπτά παραπάνω, σας παρακαλώ. Ο αβουστιάτης ως ποικιλία της Ζακύνθου μνημονεύεται πρώτη φορά το 1601. Υπάρχει στον εθνικό κατάλογο ποικιλιών της χώρας ως ξεχωριστή ποικιλία. Υπάρχει στις συνιστόμενες ετεροπόμενες ποικιλίες της χώρας μας. Υπάρχει ως ξεχωριστή ποικιλία στην εθνική μας συλλογή, το διατηρητή των Ελγό. Αναφέρεται ως ξεχωριστή ποικιλία σε όλες τις αμπελογραφικές περιγραφές και βιβλία αμπελογραφίας, Χρυμπά, Άτλα Κοτίνη, όπως και σύγχρονες αμπελογραφίες του κ. Σταυρακά και του κ. Σταύρακα. Έχουν πραγματοποιηθεί αρκετά προγράμματα έρευνας και ταυτοποιήσεων ποικιλιών στο Ιόνιο, όπου συμμετείχε και η ποικιλία αβουστιάτης, η οποία ταυτοποιήθηκε ως διαφορετική. Έχει εγγραφεί ο πρώτος κλόνος στην ποικιλία αβουστιάτης στη χώρα μας, όπου ο ενδιαφερόμενος παρουσίασε DNA του κλόνου ότι είναι διαφορετική ποικιλία και είναι ο αβουστιάτης. Και έγινε και βεβαίωση της ταυτοποίησης του φυτικού υλικού από τον Ελγό. Από το τμήμα του Ελγό που ασχολείται με την ταυτοποίηση του γενετικού υλικού. Με αποτέλεσμα να εγγραφεί ο πρώτος κλόνος αβουστιάτης στη χώρα μας από το 2021. Εμείς δουλεύοντας, όπως σας είπα, και για τον αβουστιάτη, οι περιοχές οι οποίες έχουν συλλέξει δείγματα είναι 3. Είναι η Ζάκυνθος φυσικά, είναι ο πύργος Ηλίας και είναι και ο Ελγός στη Λυκόβρηση, ο Εθνικός Διατηρητής των Ποικιλιών. Συνολικά, 14 φυτά της ποικιλίας αβουστιάτης σημειώθηκαν ως εξής: 2 φυτά από τη συλλογή του Ελγό, 3 φυτά από την περιοχή της Ηλίας και 9 φυτά από τη Ζάκυνθο. Συνολικά επισκεφτήκαμε 8 διαφορετικούς αμπελώνες από 18 έως 120 ετών και έγιναν 7 διαφορετικά δείγματα DNA. Τα αποτελέσματα είναι τα εξής. Δεν υπάρχει ξεχωριστή ποικιλία αβουστιάτης. Ο αβουστιάτης είναι μαυροδάφνη, αγαπητοί φίλες και φίλοι. Η ταυτότητά του είναι ίδια με τις μαυροδάφνες σε όλα τα δείγματα, σε όλες τις περιοχές, σε όλους τους αμπελώνες.
όλοι οι αμπελώνες και όλα τα αυτά που αναφέρονται ως Αυγουστιάτης είναι ίδια με τη Μαυροδάφνη. Αυτό που διαφέρει ελαφρώς στο φυτικό υλικό που αναφέρεται ως Αυγουστιάτης είναι η ιολογική κατάσταση. Είναι σημαντικά λιγότερο μολυσμένο το φυτικό από το υλικό της Μαυροδάφνης στην Κεφαλονιά. Άρα λοιπόν δεν υπάρχει ξεχωριστή ποικιλία Αυγουστιάτης. Ο Αυγουστιάτης είναι συνώνυμο της ποικιλίας Μαυροδάφνη. Είναι κάτι το οποίο μας έφυγε ιστορικά. Βέβαια, δεν είμαι ο πρώτος που το ανακοινώνω. Υπήρχε ένας Άγγλος βοτανολόγος το 1780, ο οποίος είχε επισημάνει τη διαφορά, και ο Μίλα Μπέρτ Κόξ το έχει αναφέρει στο βιβλίο του το 1985, ότι είναι περίεργο που ο Άγγλος βοτανολόγος το 1780 είχε βρει ότι δύο ποικιλίες είναι ίδιες και οι σύγχρονοι αμπελογράφοι της Ελλάδας δεν το έχουν βρει. Ο δεύτερος ιστορικά που επισήμανε ότι οι δύο ποικιλίες είναι ίδιες είναι ο Τιερί Λακόμ, που κατά διάρκεια μιας εκ των αποστολών που είχαμε πραγματοποιήσει στη Ζάκυνθο επισήμανε μακροσκοπικά και αμπελογραφικά ότι ο Αυγουστιάτης είναι η ίδια ποικιλία με τη Μαυροδάφνη. Αυτό λοιπόν που πρέπει να μιλάμε είναι ξεκάθαρα η γενετική παραλλακτικότητα της Μαυροδάφνης. Γιατί όπως όλες οι παλιές ποικιλίες, για τη Μαυροδάφνη μια ποικιλία 3.000 ετών, έχει τεράστια γενετική παραλλακτικότητα. Σας δείχνουμε εδώ λοιπόν κάποιες φωτογραφίες από αμπελώνες, από γειτονικά φυτά, για να καταλάβετε λίγο τη γενετική διαφοροποίηση της Μαυροδάφνης. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.